Κάνω. Γεια! Γράψε. Τι να γράψω? Τι? Έμενε πιάτα. Φορά. Πάμε να πάρουμε τα πιάτα. Πιάτα, με τα φακά. Κάτσε λίγο να το αφήσω εδώ. Μην τυχόν και μου πέσει. Το άφησα, έτσι το άφησα. Και ωστά θα φάμε καλέ. Ουα! Και ωστά ξέχασες να πεις ότι θα φάμε. Κάτσε. Δεν είναι ωστά αυτά. Τι είναι? Παίρνει πια σαλάτα, είναι πια σαλάτα. Ωστά είναι τα κόκαλα. Γεια. Να μου πεις. Λαγάνα μεγάλη και μικρή. Ενδιαφέρον. Τι είναι αυτό, χωρίς πλάτη. Αυτά ωραία είναι. Είναι τέτοιο. Τέντερα, ναι. Καθίστε που κάθεστε. Εγώ τώρα. Εγώ εδώ. Δεν πειράζει. Λίγο να κάνω ένα στραφή. Κάνω λίγο. Θα πλύνετε τα χέρια σας. Ουα, το κεφάλι του. Δεν θέλω να το δω λίγο, να δω πώς είναι, γιατί... Ο Λούκο ψήγαμε, Κριστίνα, του σε παραδέσει. Πάλι πλύνει τα χέρια σου, Αλέξη μου. Didn't vurma θεσσαλίκε, ζέριν τη σπίτι μου φύγε. Όχι, Γρασέλα. Σκάτι, μοιόλιο μου σου πω τι τα σπίτι, σπίτι. Γύρω, κάνεις τις μακριά στα. Δεν μπορώ. Έχει πριν πάει το δικό μου του. Πού? Έτσι. Είναι οι ωραίες πατάτες. Κοκακόλες θα τις αφήσω κάτω. Τις? Κοκακόλες. Ναι. Λάθος έκφραση. Τις περίοδες. Σας ξύλο. Δεν ξέρω ποιος έχει πιο πολλές, πιο λίγες. Δεν πειράζει, εδώ πέρα είναι το φέτος. Καθίστε. Οκ. Όμως στείλε καμιά φορά, να ξεχνάς. Είναι δικό σου το Άντε, καλή όρεξη. Όχι, δικό μου. Αγιάζει. Τι? Τζατζίκι είναι. Με τον τέτοιο μιλούσα, με τον Φάμπιο. Κάρθα. Τι να σου πω. Είναι ο παπάς στη δουλειά, λέει, ότι άμα έρθει νωρίς, μάλλον θα έρθει. Τικ, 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 τακ. Δεύτερα, εδώ πέρα έχει βγει όμως. Ωραία έχει βγει εδώ πέρα. Τρως μουτσί, ποιος τρώει μουτσί? Εγώ δεν τρώω. Έντζι τρως. Είναι δυνατό. Εδώ πέρα Πολ, έχει βγει ωραία έχει βγει. θα το κλείσω. Όχι, ναι.